Θα πάρουμε έτοιμα σχέδια από τον υπολογιστή και θα τα κάνουμε δικά μας Coloring Books. Και φυσικά δεν θα χρειαστεί να έχουμε καμία πρόσβαση σε πληρωμένη έκδοση κανενός προγράμματος. Το μόνο που χρειαζόμαστε είναι ένας υπολογιστής, μια σύνδεση στο ίντερνετ για να αντλήσουμε κάποια σχέδια τα οποία μας ενδιαφέρουν και φυσικά εδώ έχω χρησιμοποιήσει ένα πολύ όμορφο θέμα και αγαπημένο των παιδιών, το Stitch και το Pokemon. Πάμε να δούμε πώς θα κάνουμε αυτούς τους δύο ήρωες να περνάνε όμορφα στην παραλία. Λοιπόν, τον Google θα πάμε να πληκτρολογήσουμε Stitch Coloring Page στην αναζήτηση και θα μας βγάλει κάποιες ενδιαφέρουσες εικόνες. Εγώ λοιπόν επέλεξα αυτή και πατώντας το πλήκτρο Print Screen, είναι ακριβώς σαν το screenshot που κάνουμε στο κινητό, θα ανοίξουμε το πρόγραμμα στη ζωγραφική και θα προσπαθήσουμε να κάνουμε επικόλληση, ούτως ώστε αυτό που βλέπαμε στην οθόνη πριν να το έχουμε μπροστά μας στο πρόγραμμα της ζωγραφικής. Τώρα, εδώ με βλέπετε να παίρνω επιλέγοντας το εργαλείο της επιλογής και επιλέγοντας το Stitch, βλέπετε που το κάνω βόλτα. Εδώ λοιπόν αυτή την περιοχή θέλω να μου την απομονώσει. Για να το καταφέρω αυτό θα πατήσω περικοπή και βλέπετε ότι όντως έχει απομονωθεί αυτό το κομμάτι της περιοχής της οθόνης που έβλεπα πριν. Το ίδιο θα κάνω και με το Pokemon. Δηλαδή, πληκτρολόγησα πάλι Pokemon Coloring Pages στο Google, μου έβγαλε αυτά τα αποτελέσματα, πάτησα το πλήκτρο Print Screen και φυσικά στο άνοιγμα του προγράμματος της ζωγραφικής επέλεξα με το εργαλείο επιλογής το Pokemon, πάτησα περικοπή και μου το απομόνωσε. Τώρα αυτά τα δύο όμορφα καρτούν θα προσπαθήσουμε να τα κάνουμε μια πάρα πολύ όμορφη παρέα όπως το έχω φτιάξει εδώ, που είναι το τελικό αποτέλεσμα. Πώς το έκανα λοιπόν? Εδώ με βλέπετε είναι η αρχική φωτογραφία του Stitch, την οποία ανοίγω λίγο δεξιά και αριστερά τα περιθώρια και αυτό το κομμάτι στο οποίο εκεί θα βάλω το Pokemon, θα πάρω αυτό το κομμάτι και το βάλω λίγο πιο δεξιά κάτω, τόσο ώστε να μην με ενοχλεί. Θα πάω να βρω το παράθυρο το οποίο έχω το Pokemon, θα επιλέξω το εργαλείο ελεύθερης επιλογής και θα προσπαθήσω σιγά σιγά να μαρκάρω έξω λίγο από το περιθώριο και τα όρια του καρτούν μου. Το βλέπετε εδώ, το πάω γύρω έτσι ούτως ώστε να απομονώσω αυτή την περιοχή χωρίς να θέλω και τις λευκές περιοχές μέσα στην επιλογή μου. Πατώντας λοιπόν δεξί κλικ και αντιγραφή, θα πάω στην άλλη οθόνη που έχω μόνο το Stitch και έχω απομονώσει λίγο από τη θάλασσα και εκεί θα πατήσω επικόλληση και να το. Όμως εδώ είναι λίγο δυσανάλογο. Τι κάνω για να ξεπεράσω αυτό το σχημένο εμπόδιο? Λοιπόν, έτσι όπως είναι, χωρίς να πειράξω κάτι, ακριβώς όμως χωρίς να πειράξω, έτσι δεν θα πατήσω κλικ κάπου, όπως είναι επιλεγμένο, θα πάω στην αλλαγή μεγέθους, όπως είναι με το ποσοστό, δεν θα πειράξω κάτι εδώ παρά μόνο το 100 θα το κάνω 90, δηλαδή να προσπαθήσω να το μικρύνω. Βλέπω ότι θέλει κι άλλο, θα το ξανακάνω πάλι 90. Οπότε αλλαγή μεγέθους, πατάω κλικ και στο παράθυρο αυτό πατάω 90. Αυτόματη έτσι κι αλλιώς είναι η αναλογία για την άλλη και να το σαν να είναι περίπου ίδιο το μέγεθος, έτσι για να μπορέσει και να ταιριάξει. Τώρα εδώ στην επιλογή θα πατήσω διάφανης επιλογή, έτσι ούτως ώστε ο Pokemon να μην είναι με τη λευκή περιοχή και να φαίνεται ακριβώς μέχρι εκεί τα όρια του. Τώρα θα πάρω το κομμάτι με τη θάλασσα που έχει μείνει για να το φτιάξω έτσι. Πάμε να σας δείξω πώς. Κοιτάξτε τώρα, έτσι όπως το παίρνω θα πρέπει αυτό το κομμάτι να πάει ακριβώς εκεί δίπλα. Όμως επειδή δεν θα μπορέσω να το κάνω αυτό, δεν θα το πετύχω εύκολα, θα πρέπει με μία έτσι τσαχπινιά, πάλι με διάφανης επιλογή, το βλέπετε εδώ, έτσι, εδώ δεν με βολεύει, θέλω να πειραματιστείτε λίγο με τις επιλογές αυτές, είναι πάρα πολύ σημαντικές για να μπορέσουμε να ενώσουμε κάποια σχέδια μεταξύ τους, τα οποία δεν ανήκουν στην ίδια μορφολογία, έτσι, που θα το κάνουμε εμείς η μορφή τους να ταιριάξει. Βλέπετε έχω πάρει ένα κομμάτι από εδώ και ένα κομμάτι από εκεί και εδώ δεξιά προσπάθησα κάπως να εναρμονίσω
λίγο το ότι μου περίσσευε, το έκοψα δηλαδή στην ουσία. Και ακριβώς ό,τι έκανα πριν, το ξανά έκανα τώρα στην τελική του οθόνη για να το δείτε. Ελπίζω να σας άρεσε. Θα σας το δείξω ακριβώς και χτυπωμένο πως είναι. Και να το φίλοι μου, το βλέπετε πόσο όμορφα έχει εκτυπωθεί σε ένα απλό α4 με έναν απλό εκτυπωτή. Βλέπετε ότι έχω φτιάξει μια δική μου σύνθεση μεταξύ δύο καρτούν που δεν έχουν σχέση μεταξύ τους, αλλά το κατάφερα να κάνουν έτσι παρέα στη θάλασσα. Τώρα που είναι και καλοκαίρι, σίγουρα θα θέλουν και αυτά να κάνουν μπάνιο. Ελπίζω να σας άρεσε φίλοι μου αυτό το επεισόδιο και θέλω οπωσδήποτε να μου σχολιάσετε κάποια σχέδια που έχετε κάνει κι εσείς και αν σας δυσκόλεψε να μπορέσω να απαντήσω για να σας βοηθήσω παραπέρα, για να σας βοηθήσω καλύτερα. Ευχαριστώ πολύ. Μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου, βοηθάει πάρα πολύ στο να σας δείχνω καινούργια πράγματα και φυσικά είμαι εδώ για να σας λύσω την οποιαδήποτε απορία σας έχει προκύψει από τις δικές σας προσπάθειες.